αυτό, γιατί δεν είμαι μικρόψυχος. Δεν είμαστε μικρόψυχοι όπως ο απερχόμενος δήμαρχος, ο οποίος δεν είχε το ψυχικό σθένος, σε ερώτηση που του έκανε ο Θέμης Γιορδαντάς στην έναρξη της Ονειρούπολης, ποιος είχε αυτή την υπέροχη ιδέα για την Ονειρούπολη, να απαντήσει ότι ναι, η παράταξή μας, εμείς ως Δημοτική Αρχή, η παράταξη των μεγάλων έργων. Εμείς είμαστε η παράταξη των μεγάλων έργων. Εδώ είναι ο ιδρυτής της παράταξής μας, ο Μαργαρίτης ο Τζίμας. Ο βιολογικός καθαρισμός, το δημοτικό οδείο, το γήπεδο Κραφτίδη, η ανάπλαση του ξεροχυμάρου της Καλυφίτου, η Ονειρούπολη και τόσα άλλα έργα. Δεν ξεχνάμε την ιστορία μας, φίλες και φίλοι. Και όπως είπε στο βίντεο που προβλήθηκε ο κύριος Καραβάς, νομίζω ήτανε, να μείνει στο καράβι μέχρι το τέλος. Ο καπετάνιος λέει φεύγει τελευταίος. Εγώ δεν ήμουνα καπετάνιος, φίλες και φίλοι. Και δεν φιλοδοξούσα να γίνω. Όταν η παράταξη βρέθηκε ακυβέρνητη, γίναν κάποιες διαδικασίες. Ορίστηκε μια προσωρινή συντονιστική επιτροπή, στην οποία πρόεδρος, μετά από ομόφωνη απόφαση, ήταν ο δικός σας άνθρωπος, ο Ανδρέας Φαραλαμπίδης, τον οποίο θέλω να ευχαριστήσω πραγματικά, γιατί χάρη στις ενέργειες εκείνη τη δύσκολη συγκυρία, η παράταξη αυτή δεν καταστράφηκε. Και βγήκα μπροστά έντιμα και καθαρά, από τον Ιούνιο του 2011, όπως σας είπα. Μέχρι και τώρα πριν λίγες μέρες, κλήθηκα ξανά σε μια συνάντηση, τα Χριστούγεννα. Παρουσία του Προέδρου της ΝΟΔΕ, του κυρίου Συνόλα, του βουλευτή, του κυρίου Κυριαζίδη, του κυρίου Μαμσάκου, και εγώ ήμουν σε αυτή τη συνάντηση παρόν. Για να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε. Και για να μην τρώτε τα παραμύθια, βρείτε τα και να πάμε όλοι μαζί. Όλοι μαζί δόθηκε ευκαιρία να πάμε, αλλά κάποιοι δεν θέλαμε να πάμε. Και μην πούμε τώρα για τη δεύτερη Κυριακή τι θα γίνει. Αυτά εννοείται ότι όταν δύο αδέρφια κάποια στιγμή μαλώνουν, κάποια στιγμή θα τα βρουν. Αλλά το θέμα είναι εδώ ότι δόθηκε μια ευκαιρία, την πρώτη φορά την έδωσα εγώ, η δεύτερη δόθηκε τώρα, και αυτή την ευκαιρία κάποιοι την πέταξαν. Κρίνετε εσείς τα κίνητρα όλων αυτών που την πέταξαν. Άρα λοιπόν πλέον δεν δικαιούνται κάποιοι άνθρωποι να μιλάνε για ενότητα σε αυτόν τον χώρο, γιατί απέδειξαν ότι δεν τους ενδιαφέρει η ενότητα. Αντίθετα με εμάς, που αποδείξαμε ότι δεν είμαστε αλυσοδεμένοι από καμιά καρέκλα εξουσίας υποψηφίου δημάρχου, δεν έχουμε ύποπτα κίνητρα και σκοπιμότητες και δεν εξυπηρετούμε κανένα πολιτικό ή επιχειρηματικό συμφέρον. Ο απερχόμενος δήμαρχος έχει να λύσει πάρα πολλά προβλήματα στις επιχειρήσεις του. Αναλογιστείτε πόσοι από εμάς, αν είχαμε προβλήματα στη δουλειά μας, θα είχαμε το χρόνο και τη διάθεση να βγούμε μπροστά και να προσφέρουμε στον τόπο μας. Ή κι αν το κάναμε, ποιοι θα ήταν οι λόγοι. Τον Οκτώβριο που μας πέρασε στο Δημοτικό Οδείο, στη Γενική Συνέλευση που πραγματοποιήσαμε, την τρίτη Γενική Συνέλευση, που εσείς οι προοδευτικοί κάτοικοι των Κουδουνίων ξέρετε τι σημαίνει 3 γενικές συνελεύσεις μέσα σε 3 χρόνια, δηλαδή να έχεις επαφή με τον κόσμο. Είπα λοιπόν ότι ο Δήμος Δράμας είναι σε κακά χέρια και το αιτιολόγησα αυτό, λέγοντας ότι, θυμίζοντας την υπόθεση Πέσα, ο πρώην πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου καταδικάστηκε σε 3 χρόνια φυλάκιση, κουδουνιώτισσες και κουδουνιώτες, για τα ποινικά δικήματα της απάτης και της βλαστογραφίας κατ' επάγγελμα και κατ' εξακολούθηση. Και ο απερχόμενος δήμαρχος δεν τον έχει ακόμα διαγράψει και από την παράταξη, αλλά ούτε καν έχει ζητήσει και την παραίτησή του από τη θέση του Δημοτικού Συμβούλου. Και μας ρίξαν στάχτη στα μάτια, τα είχαμε ότι παραιτήθηκε από πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου. Αυτό λοιπόν είχαμε πει τότε ήταν μόνο η αρχή. 29 Μαΐου, ο απερχόμενος δήμαρχος ήταν κατηγορούμενος στο πινάκιο του δικαστικού μεγάλου δράμας για το αδίκημα της απάτης κατ' επάγγελμα και κατ' εξακολούθηση για έκδοση ακάλυπτων επιταγών. Δεν φοβόμαστε να τα πούμε, γιατί δεν κατηγορούμε, φίλες και φίλοι. Λέμε πραγματικά περιστατικά. Και αν ήταν κάτι ψευδές, θα έπρεπε ήδη να μου είχαν κάνει μήνυση.
Αλλά δυστυχώς είναι μια πραγματικότητα. Και λέω δυστυχώς γιατί στη δράμα δεν αξίζει τέτοια τύχη. Και αυτό είναι το διακύβευμα τώρα των προσεχών δημοτικών εκλογών. Είναι το ίδιο το μέλλον της δράμας. Η περίοδος που διανύουμε είναι μια χαμένη περίοδος για τα κουδούνια. Είναι μια κακή παρένθεση για τα κουδούνια. Ο Ανδρέας Χαραλαμπίδης ανέφερε κάποια έργα που έχουν γίνει και κάποια ελάχιστα που έχουν γίνει, ένα συγκεκριμένα αυτή την τριετία που διανύουμε, αλλά ανέφερε και την, αν θέλετε, απομόνωση που έχει υποστεί το χωριό αυτό από τη σημερινή Δημοτική Αρχή. Γιατί τα τραπεζώματα σε προέδρους και οι φιλικές σχέσεις που αναπτύχθηκαν τεχνιέντος για να δημιουργηθεί ένα κλίμα δεν φτάνει για να έχει ανάπτυξη το χωριό. Βρισκόμαστε εδώ για να υποστηρίξουμε τον αυριανό δήμαρχο της Δράμας, τον Γρηγόρη τον Παπαεμμανουήλ, και την παράταξη Νέα Εποχή Νέα Δράμα, η οποία στη σημερινή δύσκολη εποχή εκπέμπει ένα μήνυμα ελπίδας και αισιοδοξίας για όλους τους δημότες του Δήμου Δράμας. Το χρειάζεται η κοινωνία μας αυτό το μήνυμα της ελπίδας και της αισιοδοξίας. Αυτές είναι εκλογές τοπικές. Δεν είναι εκλογές βουλευτικές. Συγχρόνως είναι και πολιτικές εκλογές. Σε αυτές λοιπόν τις τοπικές εκλογές πρέπει να στείλουμε στο νέο Δημοτικό Συμβούλιο της πόλης τους καλύτερους. Τον καλύτερο υποψήφιο δήμαρχο. Τους καλύτερους δημοτικούς συμβούλους. Αυτοί που βρίσκονται στις εξουσίες είναι η αντανάκλαση της κοινωνίας. Είναι η εικόνα των πολιτών. Και επειδή οι Δραμηνοί ανέκαθεν διακρινόμασταν για το υψηλό επίπεδο πνευματικό και πολιτικό, έχουμε μπροστά μας στις 18 Μαΐου μια μεγάλη ευκαιρία να το κάνουμε αυτό πράξη. Αυτή η παράταξη Νέα Εποχή Νέα Δράμα, που πολιτεύτηκε δεκαετίες, έχει αφήσει εμφανή τα σημάδια της σε κάθε γωνιά της δραμηνής κοινωνίας. Με πρώτα τα κουδούνια αναφέρθηκαν τα έργα, δεν πρόκειται να επαναλάβω. Αυτό όμως που έχει ιδιαίτερη σημασία σήμερα είναι ότι έχετε μπροστά σας έναν άνθρωπο ο οποίος είναι ταγμένος για να υπηρετήσει με όλες του τις δυνάμεις την αγαπημένη μας περιοχή. Έναν άνθρωπο ο οποίος καταξιώθηκε πανελλήνια στο χώρο του, με σπουδές μεγάλες, αξιολογότατες, με περγαμηνές που ξεφεύγουν από τα στενά όρια της δράμας. Είναι ιδιαίτερη τιμή και χαρά για μένα που βρίσκομαι σήμερα ανάμεσά σας. Ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι τα τελευταία χρόνια δεν πολιτεύονται. Αλλά είναι ιδιαίτερη τιμή για μένα γιατί όσες φορές πολιτεύτηκα στα κουδούνια πάντα με ψηφίζατε και με βοηθήσατε με μεγάλη πλειοψηφία. Γι' αυτό θα σας είμαι υποχρεωμένος σε όλη μου τη ζωή. Δεν περίμενα να πάρω τον λόγο. Αλλά σε αυτές τις δημοτικές εκλογές έχουμε να επιλέξουμε. Να επιλέξουμε τον αυριανό δήμαρχο και το Δημοτικό Συμβούλιο. Ποια είναι τα κριτήρια εκείνα που πρέπει να έχει το Δημοτικό Συμβούλιο και ο Δήμαρχος? Πρώτον, πρέπει να είναι ανοιχτός στην κοινωνία. Να έχει καθαρές θέσεις, ιδέες, απόψεις και
τίποτα να μην γίνεται κρυφά. Δυστυχώς, μέχρι σήμερα, το σημερινό Δημοτικό Συμβούλιο και η ομάδα που το διοικεί, πεπραγμένα από την περίοδο του επιμελητηρίου ακόμη, είναι μια κλειστή ομάδα. Μια κλειστή ομάδα μετρημένων στα δάχτυλα του ενός χεριού, που αυτοί αποφασίζουν το τι θα γίνει. Και αν δεν τους συμφέρει, δεν το προωθούν. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Σε αυτόν λοιπόν τον κλειστό, στην κλειστή ομάδα, έρχεται ο Γρηγόρης Παπανδρεou με τους φίλους και συνεργάτες να ζητήσει από την Δραμηνή κοινωνία τη συμπαράσταση. Να σπάσει αυτό το κατεστημένο που τα τελευταία χρόνια κυριαρχεί στην πόλη μας, που δεν γίνεται τίποτα. Σε αυτό το κατεστημένο πρέπει όλοι να συμπαρασταθούν. Όχι για χατήρι ενός ανθρώπου που θέλει να γίνει δήμαρχος ή του Δημοτικού Συμβουλίου. Για το συμφέρον του τόπου, για το συμφέρον της Δράμας. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Και σε αυτή την πραγματικότητα πρέπει όλοι μας να πάρουμε θέση. Είναι η Αθανασιάδου η Μάρτα. Είναι ο Κοτσαμπάσης ο Μιχάλης. Είναι ο Μασχαλίδης ο Κώστας. Από το Συνδυσμό των Ελληνοφιδίων. Και είναι και ο Σουιτσμές ο Γιάννης. Θέλω να πω με μπροστάρι τον υποψήφιο δήμαρχο Δράμας, Γρηγόρη Παπαϊμανουήλ, και όλους εσάς και ιδιαίτερα τους συγχωριανούς μου, ξεκινάμε μια νέα εποχή για μια νέα Δράμα. Θέλουμε τον Γρηγόρη δήμαρχο. Αυτό θα το καταφέρω με την ψήφο σας. Ευχαριστώ πολύ. Ξεκινήσαμε σήμερα από τα Κουδούνια, τη βιτρίνα του Δήμου της Δράμας. Είναι το πρώτο χωριό ερχόμενοι από Θεσσαλονίκη, η είσοδος της πόλης μας, την παρουσίαση των τοπικών συμβουλίων. Ήταν μια εκδήλωση που μας έδωσε δύναμη να συνεχίσουμε. Ευχαριστούμε τους Κουδουνιώτες και τις Κουδουνιώτες που ανταποκρίθηκαν στο κάλεσμά μας. Θέλω να ευχαριστήσω τον Ανδρέα τον Χαραλαμπίδη, τον συνάδελφό μου Δημοτικό Σύμβουλο, πρώην Πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου, για τον αγώνα του, για τη στάση του, την έντιμη και καθαρή από την αρχή της προσπάθειάς μας. Θέλω να ευχαριστήσω τα μέλη του Τοπικού Συμβουλίου, τους υποψηφίους, την Μάρτα την Αθανασιάδου, τον Κοτσαμπάση τον Μιχάλη, τον Σουιτσμέ τον Γιάννη και τον Μασχαλίδη τον Κώστα, που συστρατεύτηκαν στην προσπάθειά μας. Είναι ένα ψηφοδέλτιο νέο, ένα ψηφοδέλτιο δυναμικό, ένα ψηφοδέλτιο νίκης στα Κουδούνια. Συνεχίζουμε δυναμικά για τη Νέα Δράμα. Ναι, σήμερα ξεκινήσαμε από την τοπική κοινότητα Κουδουνίων το προεκλογικό μας αγώνα. Ήδη ανακοινώθηκε το τοπικό συμβούλιο, τους υποψηφίους δηλαδή. Ήρθε μεγάλη κοσμοσυρωή και ευχαριστώ ιδιαίτερα τους κατοίκους των Κουδουνίων που μας τιμήσανε με την προσέλευσή τους. Αναφερθήκαν τα έργα τα οποία έχει κάνει η δική μας Δημοτική Αρχή, αναφερθήκαν τι έκανε η νέα Δημοτική Αρχή. Ουσιαστικά για μένα ήταν μια χαμένη τριετία. Δεν έγινε κανένα ουσιαστικό έργο πλην ενός στεγάστρου το οποίο έγινε στο γήπεδο. Κατά άλλα, το χωριό μας εγκαταλείφθηκε στην τύχη του. Πιστεύω ότι οι χωριανοί μας θα το αναλογιστούν και θα μας τιμήσουν στις 18 Μαΐου με την ψήφο τους.